Αυτό είναι καλό, συναδρίδα. Έλα, έλα. Όχι ρε μαλάκα. Έλα. Όχι ρε μαλάκα. Έσπασε η Μαλάκα. μανιβέλα, ρε. Όχι ρε μαλάκα. Περίμενε. Εντάξει, τουλάχιστον είναι καρφωμένο καλά. Βρήκαμε τι έκανε το θόρυβο. Περίμενε γιατί κάνει κεφάλια. Περίμενε. Δώσε εδώ, ρε. Μας κόψει τα χέρια, βέβαια. Φέρε. Παίρνε το νήμα εσύ στο χέρι σου. Παίρνε το νήμα που μαζεύω. Πάντα ήθελα να το νιώσω στο χέρι. Τραβά λίγο πιο να σου κόψει το νήμα. Τα χέρια μου κόψει, όχι το νήμα. Ωραία, το νήμα, ρε, δεν στο κάνω. Τα κεφάλια τα έκανε τα χοντρά, ρε. Σου κάνει τώρα. Έχετε. Συναγρίδα είναι. Και καλή. Τα κεφάλια τα έκανε. Τεσσάρα είναι σίγουρα. Είναι καλό ψάρι. Ρε τι πάθαμε ρε παιδιά. Τα φρένα σου ρύθμισε τα να μπορεί να πάρει αν το αφήσω από τα χέρια μου. Και μάζευε το νήμα σιγά σιγά γιατί γίνουμε πουτάνα εδώ πέρα. Μπλεχτούμε. Το νήμα είναι μαζί. Εντάξει, απίστευτο, Μαλάκα του μείνει μανιβέλα στο χέρι. Έσπασε τελείως. Έσπασε. Καλό μουντάρισμα. Ναι ρε, Πατωμένο ήτανε. Λίγο πάνω, λίγο πάνω. 1,5 μέτρο πάνω. Τι είναι, τριάρα σίγουρα. Εγώ την έκοψα για 4 πάντως. Έτσι μου είπε. Ό,τι πρόλαβε να μπει. Λες πάλι καλά που είχαμε τα γάντια μαζί. Ναι ρε. Μας είχε διαλύσει τα χέρια. Εντάξει, απίστευτο. Απίστευτο ρε φίλε, να μείνει μανιβέλα. Γελάει ο κόσμος, κάσε. Αυτό είναι για YouTube μόνο. Εδώ. Αυτό είναι για YouTube. Δεν τύλιγμαν. Το πιο ξεκουραστό μάζεμα που έχω κάνει νομίζω. Και για σένα, Μωρικολάρα. Να πάρω και μια πεντάρα τώρα. Μια πεντάρα. Κούντος. Ροφός είναι, ρε. Ρε μαλάκα, ροφός είναι. Όχι ρε. Ρε μαλάκα, πήραμε το ροφό με το χέρι. Εντάξει, ούτε του παπά. 10 κιλά ψάρι Εντάξει. ή 10, παραπάνω από 10. Έκανε κεφάλια. Με το χέρι. Κατάλαβες, τα πρώτα τα έκανε ρε. Βαστούσα. Μην το πεις πουθενά. Ακούς. Δώσ' του. Μην το πεις πουθενά. Με το χέρι. Δεν θα το πω, στο YouTube θα το πω. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ κολάρα. Με σπασμένη μανιβέλα. Σπασμένη μανιβέλα. Εδώ δεις. Χωρίς μηχανισμό, με το χέρι. Όπα. Κάρφος. Πάμε. Αμάν. Πάμε. Περίμενε. Περίμενε ρε. Περίμενε ρε. Πάμε. Δεν το πήρε το αργό. Ναι, το έχω. Δεν υπάρχει λόγος. Έχει πάρει 15 μέτρα. Μπορεί να είναι και άλλος ροφός αυτός. Αν και έκανε τσιμπήματα πρώτα, Ναι. Συναγρίδα είναι, μεγάλη. Εντάξει, καλό. Ευχαριστήθηκα. Άντε να σε δω.
Ρωσελιέ. Πάμε. Στήρα. Στήρα μεγάλη. Ωραίο ψάρι μαλάκα. Όπο μια στήρα φίλε. Έλα κοντά. Αυτά είναι. Πιασμένη από παντού, Εντάξει. Ωραία, Ωραίο ψάρι. Πολύ ωραίο ψάρι. Περίμενε. Πάω. Ο άλλος να πούμε. Πηγιά. Προφουδάκλα Έτσι. και στήρα τσαμπουκαλού. Έτσι. Τσαμπουκαλού.